Θες τα λευκά σου μαλλιά να δείχνουν λαμπερά, απαλά και χωρίς κυτρινίλες? Ξέχνα τα ακριβά προϊόντα και τις βαφές. Υπάρχει ένα πανεύκολο φυσικό κόλπο που κάνει θαύματα και που ήταν από τα πιο αγαπημένα της γιαγιάς. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Οδηγίες. Βράζεις 3 ποτήρια νερό. Προσθέτεις μία γερή χούφτα φλούδες κρεμμυδιού και μία πρέζα απλό τσάι. Τα αφήνεις να βράσουν για 20 λεπτά και μετά τα σουρώνεις. Λούζεσαι κανονικά. Στεγνώνεις τα μαλλιά σου, εφαρμόζεις σιγά σιγά το μείγμα σε όλο το μήκος των μαλλιών. Στεγνώνεις ξανά. Το αποτέλεσμα: τα μαλλιά γίνονται απαλά και λαμπερά. Το λευκό χρώμα δείχνει καθαρό και φωτεινό, οι κυτρινίλες μειώνονται αισθητά και όλα αυτά χωρίς χημικά, μόνο με φυσικά υλικά. Για καλύτερο αποτέλεσμα, επανάλαβε τη διαδικασία μία φορά την εβδομάδα. Απλό, οικονομικό και απόλυτα φυσικό, γιατί η ομορφιά δεν χρειάζεται να είναι περίπλοκη.